Αγρίνο Trails. Wanna be MTBs. Φυσικά. Όχι MTB rider. Είμαστε απλά φυσικοί, να ξέρετε. Not yet. Την αγώντα. Καλά βασικά πες και εγώ το... Αγρίνο wanna be mountain bikers είναι αυτό εδώ πέρα. Νευρώνας. Τους παίρνουν το... Ω, μπάκα. Φύγαμε. Φύγαμε. Σκισμενίδης. Το έσπασε. Πάμε μέσα από εδώ. Μη σκοτωθούμε. Περνάω. Α, δεν έχεις tubeless πίσω. Όχι, αφού πάω για ακτινολόγηση συνέχεια. Α, ναι, σωστά. Κούραση. Μπούμε από drop. Σκόνь. Τιμήσω. Ωραίος. Πού ήρθατε ρε? Α, πήγα το άλλο. Ο Σχισμενίδης φοβάται να πάει από εδώ. Πάμε εμείς. Πάμε. Μπες από drop. Δεύτερη φορά. Ξανά ρε. Σαβούρας. Το σπάει. Τράβα ένα μάνιαλ εδώ. Κάτι μου μπήκε στα αυτή. Ωραίος. Σρέτ. Πέτρες. Σωλήνα. Έλα. Αργός. Ό,τι πιο hardcore έχω κάνει σε κατάβαση σε θέμα ποδηλάτου, ό,τι πιο hardcore, κοπάρα και πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί. Πονάω. Πονάω το πάνω. Έφαγες πάρει στο μωρό. Όχι. Μπες από εδώ. Ω, μπουρδούνς. Ωραίος. Εμείς μένουμε από εδώ. Είμαστε σε red. Τραβάσει. Το έχω ξαναφέρει. Ωραίος.
Μπουμ. Μπουμ. Κάτσε τώρα, πονάει ο κόλλος μου όμως. Κάτσε. Θα κάνω grip με τα πόδια εδώ πέρα τώρα. Κάτσε και θα δεις. Περίμενε. Θα πέσω, σίγουρα. Ρε φίλε, σταματάει ο μπροστινός. Είναι μαλάκα, μου σκάσει κλωτσίδι ρε ο άλλος. Τέλειο. Θείο. Πεθάνω. Α! Πάρ' το τεστ μου. Περίμενε.